κοπέλα από τη Θεσσαλονίκη κατέβηκε αυτή την εβδομάδα στην Αθήνα για να διαλέξει τον εκλεκτό της ανάμεσα σε 4 άντρες. Τον Άρη, τον Δημήτρη, τον Παύλο και τον Γιώργο. Ο Άρης ήρθε από την Πάτρα, είναι 25 ετών, φοιτητής και εδώ και 3 μήνες μόνος του. Αυτό που ψάχνω σε μια κοπέλα είναι η κατανόηση, συμπαράσταση και να μην γίνεται πάντα το δικό της. Ο Δημήτρης είναι 29 ετών, ραδιοφωνικός παραγωγός από τις Σέρρες και μόνος και αυτός 3 μήνες. Ούτε συνεννοημένοι. Η γυναίκα που μου αρέσει πρέπει οπωσδήποτε να έχει χιούμορ. Ο Παύλος, ο μεγαλύτερος της παρέας, είναι 34 ετών, υπεύθυνος μπαρ και μόνος του μια ζωή. Η σχέση με τις γυναίκες τη θεωρώ πως είναι ο κυπουρός με τον κήπο του. Δεν μπορείς να έχεις στον κήπο σου μόνο μαργαρίτες. Πρέπει να έχεις και άλλα λουλούδια. Και τα λουλούδια τα φροντίζεις, τα περιποιείσαι, αλλά ποτέ δεν τα κόβεις και γι' αυτό δεν παντρεύεσαι και ποτέ. Και ο Γιώργος, 29 ετών, ιδιωτικός υπάλληλος και εδώ και 1,5 χρόνο μόνος του, κλείνει την τετράδα των μονομάχων για αυτή την εβδομάδα. Ψάχνω γενικά ένα καλό άνθρωπο, να μπορεί να κατανοεί διάφορα προβλήματα που μπορεί να έχω, να μην κοιτάζει τον εαυτό της και γενικά να είναι συνεννοήσιμη. Όσο για την Ασημένια ή Μένια, είναι ένα κορίτσι που δεν μπορείς παρά να παραδεχθείς ότι ξέρει τι θέλει, ακόμα και αν διαφωνείς μαζί της. Είμαι η Ασημένια, είμαι 21, ήρθα από τη Θεσσαλονίκη αποκλειστικά για το Love Bite στην Αθήνα και ο λόγος είναι για να ταράξω τα υμνά στα νερά. Τι είπες τώρα? Είμαι των άκρων, είναι κατακριτέο. Μ' αρέσει να προκαλώ, γεννήθηκα για αυτό το πράγμα. Έχω καταγωγή από Σέρρες. Χαίρομαι να περνάω ή στα μαγαζιά που δουλεύω και να με κοιτάζουνε. 3 πράγματα με ευχαριστούν στη ζωή μου. Το καλό φαγητό, το καλό κρασί και το καλό κρεβάτι. Και μία συμβουλή στη Θεά που υποκλίνουμε στη μεγαλειότητά της: άσε τη σαμπάνια, πιάσε μια μαλαματίνα. Η Ασημένια, όπως καταλάβατε, τα λέει έξω από τα δόντια. Σε τέτοιο βαθμό που αναγκάστηκε να επέμβει ακόμα και η πολύ χαλαρή Επιτροπή Αυτολογοκρισίας του Love Bites. Δεν μαζεύεται αυτό το κορίτσι και τα αγόρια της εβδομάδας θα έχουν πολύ δύσκολο έργο. Αθηνά, ετοιμάσου. Η Θεσσαλονίκη ξαναχτυπά. Τέλειο. Της άρεσε. Μας έφυγε ένα βάρος. Μακάρι τα αγόρια μου είναι τόσο τέλεια όσο και το δωμάτιο. Τελειότερα. Τι μας περιμένει, άραγε? Καλημέρα, είμαι ο Άρης, είμαι 25 χρονών, είμαι από την Πάτρα. Σπουδάζω μηχανολογία στην Πάτρα. Άρη μου, οι πατρινιές νομίζω ότι δεν έχουν μόνο τη φήμη, έχουν και τη χάρη τελικά. Και εργάζομαι ως μηχανολόγος στο συνεργείο του πατέρα μου. Και είμαι 3 μήνες μόνος. Λόγω των ημερών, το γεύμα θα είναι νηστίσιμο, αλλά δεν θα του λείπει τίποτα. Σαν ορεκτικό, έχω σκεφτεί να σου φτιάξω ριζότο Σαντορίνης. Ριζότο Σαντορίνης, πολύ εκλειπτισμένο το βρίσκω. Τι υλικά θα χρησιμοποιήσεις? Στη Σαντορίνη έχεις πάει όμως ή μόνο θα μου το φτιάξεις? Σαν κυρίως πιάτο καλαμάρι γεμιστό με βότανα. Πάλι θα το καπνίσουμε το καλαμάρι. Μ' αρέσει το μαλάκι πάρα πολύ. Και για γλυκό θα σου φτιάξω μια Black Forest, η οποία θα είναι και αυτή νηστίσιμη. Θέλω ανυπομονώ να τη δω ρε φίλα αυτή την Black Forest. Λιώνω για σένα μόνο. Ελπίζω να σου αρέσει. Ναι, αμέ. Ανυπομονώ να σε γνωρίσω και εύχομαι να περάσουμε ένα πολύ όμορφο βράδυ. Τι να σου πω. Κρατάς μια επιφύλαξη. Εντάξει. Δεν είσαι μέσα στα πλάνα μου, αλλά θα προσπαθήσω να περάσω καλά. Έτσι, μπράβο. Κάνε και εσύ το ίδιο για να το ξεπεράσουμε κι αυτό. Δύσκολα τα πράγματα, Άρη. Πρώτη μέρα είναι. Ο Άρης είναι η πρώτη μου επίσκεψη και το πρώτο μου γεύμα. Σίγουρα δεν ενθουσιάστηκα. Αλλά όπως και να έχει, αφού είναι στο χέρι μου και αφού οι Θεσσαλονικές είναι καπάτσες, θα τον κάνω να γελάσουμε και να περάσουμε καλά. Και αυτός με τη σειρά του θα προσπαθήσει να σε κάνει να φας καλά. Το μενού του: ριζότο Σαντορίνης, καλαμάρι γεμιστό με χορταρικά και νηστίσιμη Black Forest. Για να σε δούμε, Άρη. Είμαι ο Άρης, είμαι 25 χρονών, σπουδάζω μηχανολόγος σε της Πάτρας και εργάζομαι πάνω σε αυτό το αντικείμενο, σαν μηχανικός αυτοκίνητων όμως, στο συνεργείο του πατέρα μου τα τελευταία 10 χρόνια. Μ' αρέσουν τα ρεμπέτικα. Μπόμπο Μάστορας. Και είμαι Μόρτης. Αυτό που θα ήθελα στο μέλλον είναι κάποια στιγμή να δουλέψω σε μια μεγάλη αντιπροσωπεία, σαν γενικός διευθυντής. Μεγάλη στόχη. Οι μηχανές για μένα, πέρα από δουλειά, είναι ένα χόμπι. Ο Μπίλιας από την Πάτρα. Είμαι 3 μήνες μόνος μου, Από επιλογή. γιατί δεν βρίσκω αυτό που θέλω. Τσαχπινοκαργαλιάρης ο Άρης. Αυτό που ψάχνω σε μια κοπέλα είναι η κατανόηση, συμπαράσταση
Και να μην γίνει πάντα το δικό της. Άντρα εσύ. Πασά στα Γιάννενα δηλαδή, να σου φέρνει και τις παντοφλίτσες στον καναπέ. Για μένα η εμφάνιση η κοπέλα δεν παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Ψεύτη. Θέλω να μου κάνει το κλικ. Εντάξει, άρα άμα σου κάνει το κλικ, προχώρα. Και εγώ μαζί σου. Είμαι πολύ ιδιότροπος με την καθαριότητα. Πρόσεχε, γιατί αυτό λέγεται νεύρωση, να το κοιτάξεις. Σε μέγεθος ιστερικό. Είσαι υποχόνδρη. Μ' αρέσει να μαγειρεύω που και που για μένα. Πού και πού σε θυμάμαι. Θα με δείτε κιόλας ότι θα είναι όλα στην εντέλεια. Άντε, Άρη, να σε δούμε. Πολλά ακούσαμε. Έχουν δίκιο. Πάμε στις πράξεις τώρα. Για να δούμε και πόσο μανιακός είσαι με την καθαριότητα. Καλημέρα. Καλώς τον, καλημέρα. Τι κάνουμε? Δόξα τω Θεώ. Εσείς τι Η κάνετε? γειτονιά που ρώτησα, με στείλανε σε σένα. Είμαι από Πάτρα. Παίζω σε ένα παιχνίδι. Θα μαγειρέψω ένα κορίτσι σήμερα. Ωραία. Και έχω σκεφτεί να της κάνω καλαμαράκια. Μιναρό καλαμαράκια. Ωραία. Και μιστά. Θέλω να μου βάλεις 2 μεγάλα καλαμάρια. Ωραία. Μην είναι πολύ μεγάλα για να κόβονται εύκολα. Είσαι αποφασισμένος για καλαμάρια. Ναι. Είναι έτοιμη συνταγή. Αυτά και να τα καθαρίσουμε κιόλας. Θα τα φτιάξουμε αμέσως. Αν δεν γλιτώνεται από πολύ μεγάλο κόπο. Τεμπέλη. Να μην Πώς χρονοτριβήσουμε. θα τις τα φτιάξεις, ξέρεις? Αυτά τώρα έχω σκεφτεί να βάλουμε σφανάκι μέσα, πράσο, από μια συνταγή που είδα και διάφορα άλλα μυρωδικά. Αυτό δεν είναι βότανα, ρε παιδιά, αυτό είναι χορταρικά, ρε παιδιά, τα σπανάκια. Και λίγο λαδάκι θα τα περνάς για να σου γίνει μαλακά ωραία. Ωραία. Να τα καθαρίσουμε, να τα φτιάξουμε. Η ασημένια ξεπορτίζει από το ξενοδοχείο. Για να δούμε για πού. Τακτοποιήθηκα στο ξενοδοχείο μου, ετοιμάστηκα για την πρώτη μου βόλτα στην Αθήνα. Είδα τον Άρη, δεν ενθουσιάστηκε και τόσο πολύ. Όπως είπαμε, δεν είναι στα βαλάτια μου. Και λοιπόν σκέφτομαι να πάω κομμωτήριο να κάνω τα μαλάκια μου. Αλλά τελικά, ίσως να είναι αρκετά καλά για τον Άρη τα μαλάκια μου. Ας μου ετοιμάσει το γεύμα και θα είμαι και εγώ εντάξει απέναντί του. Ο Άρης πρέπει να υπερβάλλει εαυτόν για να γοητεύσει την ασημένια. Και να μαγειρέψει τέλεια φυσικά. Γεια σας. Καλώς το παιδί. Τι κάνετε, πώς είσαστε? Πολύ καλά, εσείς? Γεια σου, Μόρτι. Μαγειρεύω και ένα κορίτσι σήμερα Ναι, και έχω πάρει καλαμάρια για να τα κάνω γεμιστά. ναι. Και θέλω να μου δώσετε τώρα ένα πράσο, Ένα πράσο, κρεμμυδάκια, 2 κρεμμυδάκια, 2 κρεμμυδάκια. ένα κεφαλάκι σκόρδο Ναι. και αν έχετε να μου προτείνετε κάτι άλλο να βάλω μέσα στο γέμισμα. Δεν ξέρω από μαγειρική. Δεν έχω αυτοκίνητο, καρδιά μου. Εντάξει. Αλλά δεν έχουμε και καμιά γυναίκα εδώ πέρα γνωστή να μας Η βάλει. συνταγή με αυτά λέει ούτως ή άλλως. Λοιπόν, Απλά εντάξει, μια ιδέα ήταν. Ένα πράσο είπαμε, έτσι. Ναι. Πάω να σου φέρω. Και 2 κρεμμυδάκια, Λοιπόν, ένα κρεμμυδάκι το έφερα. Αυτό είναι πράσο, δεν είναι κρεμμυδάκι. Και, 2 κρεμμυδάκια θέλουμε τώρα. 2 κρεμμυδάκια, ναι. Το σκορδάκι. Το σπορδάκι τώρα να σου φέρω. Είναι έξω. Μισό λεπτό πάω εγώ, μην Καλά, αγχώνεστε. πήγαινε εσύ. Ναι, μην τον κουράζεις τον παππού. Και 2 κρεμμυδάκια. Α, Ξέχασα. ωραία, εντάξει. Κανονικά. Ωραία. Να κάνουμε και τη σούμα τώρα. Τίποτα άλλο θέλεις? Όχι, αυτά είμαστε κομπλέ. Έγινε. Άντε να το τυλίξουμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Ένα περιοδικό θα ήθελα να πάρω. Κοίτα, εδώ κάτω έχει περιοδικά. Λοιπόν, διάλεξε το περιοδικό να πάμε για καφεδάκι στην παραλία τώρα. Είναι η πρώτη μου μέρα στην Αθήνα. Έχω έρθει να παίξω και το Love Bite. Αλήθεια. Και δεν ήθελα να σε ρωτήσω πού μπορώ να πάω για ένα καφέ. Εδώ είναι ωραία να πας στην Μαρίνα Φλίρου. Προς τα εκεί είναι. Μάλιστα. Και είναι πολύ ωραία για καφέ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Και τώρα είναι έτοιμη να απολαύσει το περιοδικό της Συνοδεία Καφέ. Πάμε κι εγώ. Οπ. Ποια είναι αυτή? Who's that girl? Πιάνεις αυτά. Είναι τα καλαμαράκια, τα καθαρίζεις. Εγώ τα χορταρικά που χρειαζόμαστε. Αλλάζω ένα μπλουζάκι και επιστρέφω. Ωραία, Είμαι ελεύθερος. Εντάξει. ναι. Να το κι άλλο ρο, κοριτσάκι. Κοντεύουμε. Εδώ προσπαθώ να τα καθαρίσω, αλλά Το άρε και τα του ο δικός μου. Τι είναι, για δείχτω ολόκληρο. εσύ ξέρεις καλύτερα. Σαν τραπουλόχαρτο. Δεν κάνεις. Ποιο είναι αυτό το κοριτσάκι, άρε δεν μας το σύστησες όμως. Τόση ώρα στην αφάνεια το έχει. Ωραία, αδερφούλα μου. Η Δώρα. Καλή αδερφούλα. Σοβαρή τώρα και έτσι μετρημένη. Ήρθαμε μαζί από την Πάτρα για παρεούλα και θα βοηθήσω όσο μπορεί. Ρε παλικάρι, ας την αδερφή σου να πιει ένα καφέ. Μάλλον αυτή θα μαγειρέψει. Λέω να αφήσουμε τα καλαμάρια εδώ και να ξεκινήσουμε με το γλυκό. Ωραία. Έχουμε βάλει εδώ 1 λίτρο νερό. Να πάρουμε το μείγμα. Τι έχει μέσα το μείγμα? Έχουμε 6 κουταλιές κακάο, 2 κουταλιές καφέ και 250 γραμμάρια ζάχαρη. Τι θα φτιάξεις, τουρμπίνα. Μόνο σου το λες, μόνο σου Αυτή η γελάς. κουζίνα πολύ περίεργη. Εντάξει, τη βρήκαμε. Δεν τη βλέπω να πίζει, Άρη. Πώς σου ήρθε να φτιάξεις νηστίσιμη Black Forest? Πού το άκουσες? Μέρες που είναι τώρα, Ναι. θέλω να φτιάξουμε νηστίσιμα τα φαγητά μας. Τώρα νηστίσιμη Black Forest. Δεν σου κάθεται και η κουζίνα από ό,τι βλέπω καλά. Δύσκολα τα πράγματα, φίλε. Η σαντιγιά αυτή είναι από φυτικά.
Και είναι νηστίσιμη και τη χρησιμοποιούμε 4 μέρες. Για να μην μας λείψει τίποτα. Τη βάζουμε όλη την κρέμα. Όπα, με χτύπησες. Δεν φτάνει που σε βοηθάει, τη βαράς κιόλας. Θα σου πω πώς θα βάλουμε με το μάτι. Για πες μου ρε μάγειρα. Μέχρι και η αδερφή σου σε κραζιάρει. Με το μάτι υπολογίζει. Τώρα να χτύπα λίγο εσύ να κοιτάω την τέτοια εγώ. Ναι βέβαια. Η σοκολάτα μας πώς πάει? Να το, κοχλάζει η σοκολάτα. Δεν βλέπω να πίζει η κρέμα σου. Έτοιμο. Είσαι έτοιμη τώρα και εσύ έτοιμο, το παίρνουμε. Κλείνουμε το μάτι. Έλα. Ξεκινάμε. Ωραία, πες μου. Φρυγανιές. Πάμε. Black Forest με φρυγανιές. Πολύ πρωτότυπο. Έτσι, με τα δόντια. Θα το κάνουμε σε σχήμα καρδιάς. Αυτό έχει καρδιά μπροστά του, τι θα το κάνει, σε σχήμα πάπιας. Βάζουμε τις φρυγανιές. Θα μαλακώσουνε. Μυρίζει και ο καφές και το κακάο, Ωραία. Και να βάλεις και κεράσι πάνω. Εμείς κεράσει αύριο. Αυτό ήταν καλό. Είδες τελικά για την νηστεία όλα υπάρχουν. Όλες οι λύσεις, ακόμα και γλυκό. Πού ακούστηκε? Φτιάξω και εσένα στο σπίτι μια μέρα. Θα δοκιμάσεις. Για να δω. Όλο λες, αλλά τίποτα δεν κάνεις. Για να δούμε και στην πράξη. Δείξε τώρα στην κοπέλα τι αξίζεις. Φέρε μου ένα κουταλάκι εσύ ακόμα. Και έχω εγώ χρόνο. Θα βιαστούμε, μας πιέζει και ο χρόνος. Παναγιά μου, πώς είναι έτσι, χιόνισε. Πάντως φίλε, άμα κάτσεις στο γλυκό, μπράβο σου. Ναι, αλλά η τούρτα πρέπει να είναι το καλύτερο. Στο τέλος. Μα τον αγαπάει πολύ αδερφή του. Βάζουμε το σιροπάκι μας. Θα βάλουμε τώρα το αμυγδαλάκι και τη σοκολατίτσα μας, τη νηστίσιμη. Μας το είπανε, τώρα θα δείξει στην πράξη τι θα βγει και τι και πώς. Μωρέ, και στην πράξη καλό θα είναι. Και άλλη μια στρώση με όλα μας τα υλικά. Το πέτυχες, βλέπω, Μας τώρα σου Άρη. Α, Θεός. Μάθε τέχνη. Πιάστηνε και αν πεινάσεις, πιάστηνε. Δεν πας να δουλέψεις σε κάμια οικοδομή, λέω εγώ. Θα το βάλουμε στην κατάψυξη και είμαστε κομπλέ. Την κατάψυξη την Black Forest. Παγωτό έφτιαξε. Σε λίγο θα πετύχει τη συνταγή που του έδωσε ο φίλος στο σεφ. Τι λέει η ασημένια στο σερβιτόρο? Πόσα λένε καταρχήν? Τι λένε για τις σχέσεις? Πιστεύεις αυτό που λέει? Και ποιος είναι ο τέλειος άντρας για την ασημένια? Μ' αρέσει. Δήλωσε συμμετοχή στο Love Bites και βρες τον έρωτα στην κουζίνα. Καλώντας από σταθερό 210 81 19 991 ή στείλτε με SMS Love και No ονοματεπώνυμο στο 54 991. Love Bites. Ο Άρης ήρθε από την Πάτρα για να μαγειρέψει στην ασημένια που ήρθε από τη Θεσσαλονίκη ένα νηστίσιμο μενού με ριζότο Σαντορίνης, καλαμάρι γεμιστό και νηστίσιμη Black Forest που μόλις ολοκλήρωσε. Και είμαστε κομπλέ. Δείχνει να ξέρει τα κατατόπια της κουζίνας με τη βοήθεια πάντα και της αδερφής του. Για πες μου ρε μάγειρα. Αυτό τι είναι? Πράσο. Να πάει στο γέμισμα και αυτό. Με τι άλλο? Στα καλαμαράκια, να βάλουμε τα κρεμμυδάκια, το σπανάκι μας. Ναι. Βότανα κατά τα άλλα. Αυτά είναι λαχανικά ζαρζαβατικά, ρε φίλε. Θα μας τρελάνεις εσύ, μου φαίνεται βραδιάτικα. Πιο μεγάλο μαχαιριάρι θα κοπείς. Πώς τα βλέπεις τα καλαμάρια, είναι μεγάλα, θα σας φτάσουν? Ναι, εντάξει, θα μαζέψουν λίγο, αλλά νηστεία είναι. Δεν χορταίνουμε τους άλλους με την νηστεία. Να ευχαριστήσω την Ειρήνη που μας παραχωρεί το σπίτι. Εγώ θα το έκανα στη θέση της. Πού να το κάνεις, ρε μονόχνοντε εσύ? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όξο. Να και καριδούλες. Δεν σου κάψε το λαδιάρι. Τις έχω έτοιμες από χτες που έκανα την πρόβα. Δηλαδή έβαλες και την αδερφή σου απέναντι από το τραπέζι για να κάνει την κοπέλα. Ο Νίκος ο φίλος μου είναι σεφ, μου έδειξε τη συνταγή. Άμα την πετύχω τώρα με μία πρόβα, θα την πετύχω τώρα. Ο Θεός βοηθός. Του είπες να έρθει, αλλά δεν ήρθε. Ντρεπότανε, τι να του κάνω. Έλα, πάρτε. Γαρίδες. Δεν ξέρεις ούτε εσύ τι θα φτιάξεις. Φανάκι το έχουμε πλύνει, το έχουμε χοντροκόψει όπως μας είπε. Άρη, κλεμμένη συνταγή, φίλε, δεν παίζει. Όπα, έτοιμο το λαδάκι μας. Βάλουμε και τις άλλες γαριδούλες μέσα. Τις γαριδούλες θα τις βάλουμε μέσα στο καλαμαράκι μας. Ναι. Για γέμιση. Ναι. Για να εμπλουτίσουμε λίγο, να μην είναι μόνο λαχανικά. Γιατί δεν βάζουμε ρύζι, γιατί το ρύζι το βάλαμε σαν πρώτο πιάτο. Ναι, ωραίο πιάτο ακούγεται αυτό. Χαμήλως, όχι, θέλουμε σιγά τώρα. Γιατί? Θέλουν σιγά όλα. Για να αυτά. πάρει χρώμα. Όλα θέλουν σιγά τώρα. Και γιατί το είπε ο φίλος μας ο Νίκος, έτσι, που είναι σεφ. Θα ρίχνουμε όλα αυτά. Όλα μαζί. Δεν θα δούμε. Άντε, γιατί πάντως βότανα μέσα δεν έχει μέχρι στιγμή. Και όταν πάρουμε λίγο χρώμα αυτά, προσθέτουμε μετά το σπανάκι μας. Να ρίξω. Όχι, εγώ. Και να κουμπάτε. Τίποτα δεν μ' αφήνεις να κάνω. Δεν χρειάζεται.
Υπάρχεις. Ωραία, βοηθό έχεις. Τώρα, όπως ξέρεις, τα θελασσινά δεν μ' αρέσουν, αλλά... Θα τα φας, θα τα φας. Αφού νηστεύεις και τι νηστεύεις τόσα χρόνια, ρε φίλε. Πω, μια μυρωδιά. Η μυρωδιά καλή. Τα βότανα δεν τα είδαμε ακόμα μέσα. Για το ντεκόρ του φαγητού θα βάλουμε σελινόριζα. Ναι. Πρέπει να τη ρίξουμε ένα βρασιματάκι λίγο. Σελινόριζα, πρώτη φορά τη βλέπω τώρα. Όλα πρώτη φορά τα βλέπεις, Άρη. Με συνταγή έλεγε σελινόριζα για ντεκόρ. Τώρα τρώγεται βασικά, έτσι. Όχι, πίνεται. Πώς πρέπει να είναι κομμένα? Δεν ξέρω τώρα. Δεν κάναμε. Τώρα σήμερα την πήρα. Δεν έχω κάνει τώρα. Μισοφέγγαρα. Μισοφέγγαρα τώρα. Ξεφλούδιζω εγώ στην άκρη τώρα για καλό και για κακό. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Άστο, παράτατο. Ασχολήσου με τα αυτοκίνητα. Κρατάμε λίγο το σπανάκι μας. Το νεράκι μας μέσα. Να βράσουν για 4 λεπτάκια. Έτοιμο, φέραμε το τηγανάκι, το τεψάκι. Ναι. Εδώ. Όμως κολλάει. Με τι θα το κλείσεις επάνω? Με σειραπτικό. Δουλειφίδες. Έχεις το σιτάρι και με προσοχή όμως, έτσι. Control freak. Αυτό το βάζουμε καθαρά για ντεκόρ. Τα έχουμε πλύνει και τα βάζουμε για ντεκόρ, δεν τα τρώμε. Αυτά ψήνονται μαζί με τα καλαμάρια. Και περάκι. Καλή επιτυχία. Έλα, σταύρωσέ το. Έτσι το σταυρό σου κάνε. Και να ευχηθείς να αρέσει στην ασημένια το μενού σου. Περάκι σας. Σας ευχαριστώ πάρα Να είστε πολύ. καλά. Θα μπορούσα να σε απασχολήσω για λίγο. Ορίστε. Πώς σε λένε καταρχήν? Δημήτρης. Το όνομά σας? Δημήτρη. Εμένα με λένε Μένια. Χάρηκα πολύ. Και εγώ, αγάπη μου. Καλά. Επειδή μόλις έφτασα στην Αθήνα, είμαι από τη Θεσσαλονίκη, ναι. Θα ήθελα να σε ρωτήσω 2-3 πραγματάκια. Πείτε Το μου. βράδυ τι κάνεις? Κοιμάμαι. Μόνος σου, με παρέα? Προσπαθώ μόνος μου. Μάλιστα. Α, καλά. Δεν κρατιέται με τίποτα η Μένια. Καλή τύχη, παλικάρι. Και φτιάχνεις και το επόμενο τώρα. Ψηφίσουμε το τεψάκι μας για να το χρειαστούμε για το επόμενο. Ωραία. Και βέβαια η καθαριότητα. Άρη μου για το μαγείρεμα δεν ξέρω ρε φίλε, αλλά τη λάτζα την έχεις παντός, γι' αυτό είμαι σίγουρος. Τα μανιτάρια που σκέφτομαι δεν τα πλένουμε, τα έχουμε καθαρίσει εμείς λίγο. Δεν τα πλένουμε γιατί έχουν νερό ήδη μέσα. Ωραία. Να σου πω πώς λέγεται το πρώτο πιάτο σου. Το πρώτο πιάτο λέγεται... Έλα, σκέψου. Κοίτα, κόλλησα. Δες τη συνταγή. Πάρε τηλέφωνο το φίλο σου τον Νίκο. Κόλλησα. Ριζότο Σαντορίνης. Ευτυχώς το θυμούνται οι συμπαίκτες Πώς σου. και το όνομα Σαντορίνη? Από πού, από εκεί? Λόγω του σεφ του Νίκου, μην να φτιάξουμε αυτό το φαγητό, είναι παραδοσιακό μάλλον της Σαντορίνης. Για να έχει και το όνομα της από εκεί. Παναγία μου και Χριστέ μου, αφού είναι τοματίνια Σαντορίνης, πώς θα το λέγανε. Εδώ τώρα βάλαμε 2 είδος μανιτάρια, φρέσκα και κονσέρβα, γιατί δεν βρήκαμε άλλο είδος φρέσκα μανιτάρια. Υπάρχουν πολλά είδη. Εννοείται ότι υπάρχουν πολλά είδη μανιτάρια. Λοιπόν, θυμίσέ μου, μην το ξεχάσω, θέλω 4 κουταλιές μεγάλες κρεμμύδι και μισή σκόρδο, έτσι. Ωραία, εντάξει, ναι. Μην αγχώνεσαι φίλε μου, μην αγχώνεσαι. Δηλαδή με τα κουτάλια το μετράς, δεν το μετράς με το μάτι. Εδώ δεν ξέρω να μαγειρεύεις. Με το μάτι θα βάζει τα υλικά. Όπα. Να τα. Κλείνει τα ματάκια. Δεν κλαίει ο άντρας. Όχι. Το όχι, το κρεμμύδι. Κλάψε. Έτσι θα κλαις και τη νύχτα του τελικού. Συνεχίζουμε το σκορδάκι. Εσύ ανακάτευε εκεί. Εγώ θα πει στον Νίκο να το τρίψω το κρεμμύδι και το σκόρδο και μου λέει όχι. Σαν σεφ λέει παίρνει πικρίλα. Του, σκολικορμιμικό τρύπα. Κλαίει ο Άρης. Όπο, τα μάτια μου. Δεν πρέπει να έχει ξανακαθαρίσει κρεμμύδι. 4. Πάμε και πολύ τώρα και Όχι πολύ, γιατί θα καείτε. ο σεφ ο Νίκος ξέρει, ο οποίος δεν ήθελε να βοηθήσει. Και θα το κρατάω. Α, επιτέλους. Θυμηθήκαμε ότι έχουμε λάπη και φέρει στο σπίτι. Ωραία, να ρίξουμε λίγο κρασάκι. Να σβήσουμε. Τουλάχιστον το κρασί είναι από Σαντορίνη. Εκεί. Αυτό φίλε δεν είναι ριζότο, αυτό είναι ό,τι να είναι. Έλα να ρίξουμε και το ριζάκι μέσα. Θέλω νεράκι. Νεράκι πόσο? Φέρνω ένα ποτηράκι τώρα για αρχή. Και σου φέρνω και κάτι άλλο τώρα. Έχουμε πέστο, Ναι. το οποίο είναι φτιαγμένη συνταγή από το φίλο μου το σεφ. Αμάν αυτός ο φίλος σου ο σεφ. Κάτι μόνος σου θα κάνεις. Δεν βλέπεις, μόνος του το βάζει. Να πάρει τη γεύση όλη. Τι μισή θα πάρει. Επιτρέπετε να δοκιμάσω στο τέλος? Δεν ξέρω, θα το σκεφτώ. Είσαι πολύ αυστηρό αγόρι. Πώς το βλέπεις? Κοντεύει, εντάξει. Κοντεύει. Να βράσει σιγά σιγά, να θέλουμε να πιει το ζουμάκι του και είναι έτοιμο. Α, αυτό δεν το κάνουν πάντως έτσι, παιδιά. Sorry, αλλά αυτό δεν είναι ριζότο, αυτό είναι ρύζι. Εντάξει φίλε μου, η μαγειρική σου καλά τα πάει, αλλά σε περίμενα λίγο πιο γκουρμέ να μαγειρέψεις. Ωραία. Τι άλλο έχουμε να κάνουμε τώρα, να συμμαζέψουμε. Ρε φίλε, Κάτι θέλει η αδερφούλα. Κοίτα,
Μια χάρη. Θέλω να κάτσω να δω το κορίτσι. Θα κάτσεις να με σερβίρεις, θα κάτσω εκεί θα με σερβίρεις όμως. Έτσι να κάνει γιατί θα έχει και μπάτλερ το μενού. Θα δούμε. Δεν το αποκλείει πάντως. Αρχικά η σχέση μας δεν ήταν τόσο ωραία όσο είναι τώρα. Συμπαθέστατη η αδερφή σου, Άρη. Συνεχώς τσακωνόμασταν, μαλώναμε. Μπορώ να πω ότι τον ζήλευα κιόλας επειδή ήταν μεγαλύτερος. Τώρα τα πάμε πολύ καλά. Τώρα δεν τον ζηλεύεις πια, κατάλαβες. Γενικά ο αδερφός μου έχει ένα ελάττωμα. Ασχολείται πολύ με την καθαριότητα. Μεγάλο ελάττωμα αυτό. Σε υπερβολικό βαθμό και επειδή μοιραζόμαστε και το ίδιο δωμάτιο, συνεχώς τσακωνόμαστε. Θέλει να είναι όλα στην εντέλεια. Καλά κάνει. Υποχόνδριος μέχρι εκεί που δεν πάει. Το είδαμε κιόλας. Και κάτι τελευταίο. Ένα χειροφίλημα είναι ό,τι καλύτερο για μια κοπέλα. Θα το έχουμε υπόψη μας. Αν και η Ασημένια με τα χειροφιλήματα δεν έχει και πολύ καλές σχέσεις. Ήρθε η ώρα να ετοιμαστώ για το πρώτο μου αγόρι, για τον Άρη. Για να δούμε τι θα βάλω. Για να δούμε και εμείς τις επιλογές σου. Νομίζω ότι το βρήκαμε. Μαύρη γόβα, σταθερή αξία, κορμάκι, κολανάκι. Αφού τα βρήκαμε, πάμε να κάνουμε και μπανάκι. Τώρα. Σημασία να φέρω μέσα. Τις χαρτοπετσάτες φέραμε να τις φτιάξουμε. Τι είναι αυτό, προφυλακτικό στο τραπέζι βάλατε. Πω, μορφιές, λέμε. Λες και δουλεύει ρε παιδιά σερβιτόρο σε μπουζούκια είναι όπως έχει ντυθεί. Τι είναι αυτό το πράγμα. Βάλε και ένα σταυρουδάκι δικέ μου και πες και κανένα τραγουδάκι δικό σου. Κάτι με κολλάνει ίσως. Έχει ένα ο Καζούλης νομίζω. Έτσι μέχρι να ολοκληρώσει το make-up η Ασημένια. Και το κρασάκι έτοιμο. Ξέρεις να τα ανοίγεις, μην μας ντροπιάσεις. Θα κάνω λίγο την πρόβα τώρα. Ωραία, ναι, κάντε εσύ. Παίρνω και το ψωμάκι εγώ. Βάλω το αφήνω μετά. Πάλι καλά που έχεις και την αδερφή σου, γιατί μόνος σου... Σμίχει το νεράκι εδώ τώρα, μην χρειάζεται τίποτα. Είμαι ήδη έτοιμη για τον Άρη. Νομίζω ότι ξεπερνάω τις προσδοκίες του χωρίς να θέλω να το θίξω. Τι θα κάνεις, θα μείνεις? Λέω να πάω για ένα καφέ καλύτερα. Κάτσε μωρέ. Όχι, εδώ είναι για εσάς μόνο. Ό,τι έκανε τώρα, μόνος σου. Πάω να πάρω την τσάντα μου, Καλή επιτυχία. Φτάσαμε επιτέλους στο σπίτι του Άρη. Αρκετά μακριά είναι η Παλίνη και έχει υπερβολικό κρύο. Αλλά το σπίτι του είναι όνειρο, μονοκατοικία, πάρα πολύ όμορφο. Τα φαγητά του θα είναι τόσο ωραία τελικά. Γεια σου Άρη, καλησπέρα. Είμαι η Μένια. Γεια σου Μένια. Γεια σου Μένια. Καλά θα τα πάμε. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Για να δούμε πώς θα τα πάει ο Άρης. Βάλω το παλτό. Ναι. Μέχρι εκεί όμως. Ο ξανθός πειρασμός. Wow. Πώς φέρα σήμερα? Θεσπέσια. Αρκετά καλά και ήταν κουραστική λίγο η μέρα μου λόγω ότι ήρθα από τη Θεσσαλονίκη. Γεια σου ρε πατρίδα. Από Θεσσαλονίκη εσύ? Από Πάτρα εγώ ήρθα. Ναι, είναι πολύ ωραία η σύμπτωση αυτή να συναντηθούμε στην Αθήνα. Αλλά ήταν πολύ καλά. Στην υγειά μας. Γεια μας. Άρξατε το δείπνο λοιπόν. Πολύ καλή επιλογή, Άρη. Λέγεται αίμα του Ιούδα. Αίμα του Ιούδα, λίγο βαρύ για πρώτη γνωριμία. Δεν υπάρχει στην Ελλάδα, είναι εισαγωγή μόνο σε αυτό το μαγαζί και έχει κάνει θράψη. Δηλαδή ρε φίλε, κάνουμε εισαγωγή το αίμα του Ιούδα. Γιατί χρειάζεσαι μετάγγιση. Μιας και έχουμε χρόνο να προχωρήσω στο ρεκτικό και τα λέμε. Ναι, όπως θέλεις. Όπως ξέρεις, είναι νηστεία αυτές οι μέρες. Έχω κανονίσει όλα νηστήσιμα, έτσι. Μάλιστα. Είπαμε μεγάλη εβδομάδα, αλλά μην το παρακάνουμε κιόλας. Η κοπέλα είναι πολύ πολύ όμορφη. Αφού δεν σ' αρέσουν οι ξανθιές. Αν και η ξανθιά που δεν μου αρέσουν οι ξανθιές. Λάθος φίλε μου. Σαν πρώτη εικόνα ο Άρης μου φάνηκε γλυκούλης. Έχει ένα κολληματάκι, το όχι, αλλά θα το ξεμπλοκάρω εγώ. Μπορείς να αρχίσεις με τον Άρη, αλλά δώσ' τα όλα αύριο σε μένα. Το βλέπω. Καλό το βλέπω ώρας. Να το φτιάξουμε στο ντεκόρ όπως πρέπει. Τον βλέπω πάρα πολύ αγχωμένο, η αλήθεια είναι. Το άγχος τώρα θα φύγει μόνο με πολύ κρασί. Και αφού μου άρεσε και δεν έχω ξαναπιεί, να την κάνουμε έτσι. Μη σε χτυπήσει μόνο, πρόσεξε. Μπεκρούλια θα γίνεις μετά το παιχνίδι, Άρη. Θα κάνω τα πάντα να τον ξαγχώσω. Μέχρι ενός σημείου. Θα τον λύσω. Πάμε κι εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Το κοιτάει περίεργα. Θα ρωτήσει τι είναι, έτσι. Εννοείται πως θα ρωτήσω τι είναι. Είναι ριζότο Σαντορίνης με ντοματίνια και βασιλικά μανιτάρια τα οποία δεν τα βρήκαμε και βάλαμε 2 άλλα είδη μανιταριών. Και βάλαμε τον υπηρετών. Μάλιστα. Ελπίζω να σου αρέσουνε. Νηστήσιμο βέβαια.
Ναι, επιμένει. Όσο γευστικό μπορεί να είναι το νηστίσιμο, είναι μέρες τώρα αυτές και επιβάλλεται για μένα. Για να δούμε αν και η Εσημένια θα το βρει νόστιμο. Άγια θα μου πεις τώρα, δεν θέλω τώρα ψέματα. Καλό είναι. Καλό, αλλά Λίγο αλατάκι ίσως να ήθελε παραπάνω. Όχι ρε φίλε. Το αλάτι δεν έβαλες, Άρη. Έβαλα όσο λίγο λιγότερο από ό,τι βάζω. Αλλά φαίνεται επειδή και εσύ τρως αλμυρά πολύ, πέσαμε έξω. Δεν πειράζει. Τα παγωτά, παταλάτια. Για πες μου τίποτα για σένα. Όπως είπα, είμαι 25, σπουδάζω στην Πάτρα, μηχανολόγος και ασχολούμαι πάνω σε αυτό το είδος. Κοιτάμε τι βλέμμα το λέει. Άρε, lover boy. Για σένα δεν ξέρω τίποτα. Ρώτα με για να μάθεις. Πόσο χρόνο είσαι, τι ασχολείσαι κτλ. Αδιάκριτη πρώτη ερώτηση φυσικά, αλλά δεν πειράζει. Εγώ πώς την είπα. Ναι, θα σου απαντήσω. Είμαι 21, στα 22. Σπουδάζω κι εγώ αισθητική Σπουδάζει και ο Άρης αισθητική. και δουλεύω υποδοχή σε νυχτερινά μαγαζιά, δημόσιες σχέσεις. Α, Παναγία μου, τέτοια κοπέλα θα γνωρίσω. Μ' αρέσεις. Είναι λίγο αμφιλεγόμενο Γιατί? για έναν άντρα. Όχι. Όταν γνωρίζεις κάποια κοπέλα, ξέρεις τι είναι, ό,τι δουλειά και να κάνει δεν σε αφορά. Εμένα δεν παίζει κανένα ρόλο τι δουλειά κάνει η κοπέλα. Το πιστεύεις αυτό? Ό,τι γνωρίζεις, ναι. Είχα κοπέλα παργούμαν. Ναι, εντάξει. Δεν κάτσε για πολύ γιατί δεν ήταν σωστή, έτσι. Α, αυτό το τελείωμα θα είχε μάλλον. Αλλά εγώ δεν είχα ζήλιες και τέτοια. Μάλιστα. Η μεγαλύτερη σου σχέση? Έχω 2 σχέσεις από 2 και 2 χρόνια. Μάλιστα. Η μία τελείωσε επειδή βαρεθήκαμε. Η άλλη ήταν πιο μεγάλη από μένα, 3 χρόνια. Και ήθελε δεσμεύσεις. Δεν είμαι για δεσμεύσεις όμως. Είσαι για τον Παλαμούτη εσύ, το ξέρω. Μ' αρέσει. Και απλά χωρίσαμε φιλικά γιατί δεν τα βρήκαμε σε αυτό το θέμα. Ότι δεν έχει σταυρώσει κοπέλα είναι πολύ σημαντικό. για εξήγησέ το Και αυτό. καλό για τις κοπέλες. Τι άλλο θες να μάθεις για μένα? Πόσο καιρό είσαι μόνη σου, ποια είναι η μεγαλύτερη σου σχέση. Λοιπόν, είμαι 1,5 χρόνο μόνη μου. 1,5 χρόνο. Ναι. Ναι. Είχα 3 χρόνια σχέση και εγώ. Αλλά... εντάξει. Μόλις καιρός, μάλιστα. Ναι. Εγώ βασικά είμαι 3 μήνες μόνος, αλλά αυτό το 3 μήνες μόνος δεν το θεωρώ ότι είχα σχέση. Ήταν κάτι που πήγε να γίνει σχέση. Εντάξει ρε φίλε, καταλάβαμε, κάνεις σεξ, το καταλάβαμε αυτό, οκ, δεν είπαμε και τίποτα, δεν το υπονόησε αυτό η κοπέλα. Τώρα η γνωριμία, να βγούμε, να γνωριστούμε κτλ. Για μένα δεν γίνεται σχέση. Συμφωνώ απόλυτα. Γιατί καμία δεν θέλει σχέση. Ναι, εσύ είσαι για σοβαρή σχέση από ό,τι βλέπω, πάμε για γάμο. Οι γυναίκες. Ναι, οι τελευταίες δηλαδή περιπτώσεις που είχα, όταν έλεγα ότι εγώ είμαι τη σχέση, θέλω σχέση, ξέρεις, εντάξει, πώς θα εννοείς τη σχέση, έλεγε ένας. Συγγνώμη λίγο, να σε διακόψω. Πώς μπορείς να πεις σε κάποιον ότι θέλει σχέση? Πώς να σου πω τώρα, δηλαδή, όταν λέω θέλω σχέση, θέλω σχέση. Το καταλάβαμε, ρε Άρη. Θες σχέση. Δηλαδή, σε βλέπω, μου κάνεις το κλικ, θα σε ερωτευτώ Ναι. και θέλω σχέση. Οκ, φίλε μου, θέλει σχέση. Το καταλάβαμε. Το καταλάβαμε όλοι νομίζω. Τα καλύτερα πράγματα θεωρώ πως είναι αυτά τα οποία δεν προγραμματίζεις σίγουρα. Πες το τα ρεμένια λίγο, 2010 είμαστε. Θεωρώ πως σε ανύποπτο χρόνο και στιγμή θα ερωτευτώ και θα έρθει από μόνο του. Πες τα ρεμένια. Αλλά γιατί δεν ζητάς να λες πόσο είσαι τώρα 1,5 χρόνο μόνη, τι κάνεις, τι ασχολείσαι. Το ότι είμαι 1,5 χρόνο μόνη μου είναι καθαρά και μόνο επιλογή μου. Θεωρώ πως μια βιαστική κίνηση, μια λάθος επιλογή σίγουρα θα πληγώσει τον εκάστοτε. Εντάξει, και η γυναίκα τη βαραίνει όταν κάνει μια σχέση σύντομη. Για μένα έτσι το βλέπω. Τη βαραίνει ότι ξέρεις, αυτή τα έχει με αυτόν, και με αυτόν. Και αν δεν έχει κάνει τίποτα, ο κόσμος που σε βλέπει τι λέει. Ο Άρης είναι πολύ ντόμπρος και σκληρός. Ναι, εντάξει, κοίταξε να δεις. Δεν ζω στο χωριό μου στις Σέρρες. Δεν πειράζει, εντάξει. Αν είναι να μας κρίνουν και το παρελθόν, ας μην ασχοληθούμε με το μέλλον μας. Έχεις δίκιο ρε Μένια, τι απαρχαιωμένες ιδέες είναι αυτές που έχει. Καλά του τα λες. Δηλαδή τι σ' αρέσει σε κάποιον άντρα, να μην το συνεχίσω και το λάθος. Θα αρέσουν οι Κυριακοί, π.χ. να είναι όμορφος, να έχει καλό αυτοκίνητο, να βγαίνει έξω να είναι αεράτος. Θα σου πω. Τον εαυτό σου χαρακτήρισε τώρα. Ο τέλειος άντρας για μένα Ο άντρας ο σωστός. είναι αυτός που μπορεί να μου εξασφαλίσει ένα καλό βιωτικό επίπεδο. Στόχος είναι τα λεφτά. Έχει λεφτά αισθήματα η υπόθεση. Αν λοιπόν αυτός ο άντρας δεν είναι συσσαγωγικά, όσο ας μην και να ακούγεται,
καταξιωμένος επαγγελματικά, σίγουρα στη σχέση θα υπάρχει γκρίνια. Καταξιωμένος επαγγελματικά, Μένια μου, μπορεί να είναι και νομπελίστας και να μην έχει μία. Ο άντρας, ο μετέπειτα, σίγουρα δεν είναι αυτός που θα μου εξασφαλίσει ένα καλό βιωτικό επίπεδο. Και δεν θα είναι νομπελίστας. Να μην έχει και κανένα γκαλάρντο έτσι να μας πηγαίνει μια βόλτα στην παραλία. Άρη μου, τέλει η συζήτησή μας. Δεν έχει τέλος, έτσι. Πολύ καλό και το ριζότο, λίγο ανάλυτο βασικά. Αλλά επειδή αυτές οι κουβέντες θέλουν πολλές ώρες, να περάσουμε στο κυρίως. Γιατί όχι. Σε ευχαριστώ. Η επιθυμία σου, διαταγή του. Όπως βλέπουμε, ούτε εγώ ούτε η κοπέλα το φάγαμε, γιατί όντως ήταν λίγο ανάλατο. Λοιπόν, το φαγητό ήταν πραγματικά τελείως ανάλατο. Μανιτάρι δεν ένιωθα, που εμένα είναι η δυναμία μου. Και όπως και να έχει, το ρύζι θέλει και άλλο βράσιμο σίγουρα. Η Μένια είναι πολύ ζητήσιμη κοπέλα. Ξέρει τι θέλει, άσχετα αν δεν το δείχνει. Είναι ψαγμένη λόγω της δουλειάς της κιόλας. Και 25 δεν μου κάνει, 20 μπορεί. Όπως και να έχει, αυτό που μου είπε με τις γυναίκες και με πόσους άντρες έχει πάει. Ποιος έχει πάει με άντρες? Μου φάνηκε λίγο κωμικοτραγικό για το 2010 που ζούμε. Εσύ φαίνεται έχεις πάρει κανένα λεωφορείο ποδοσφαιρικής ομάδας και τους φροντιστές μαζί. Θα είναι και το κύριο πιάτο ανάλατο. Τι ακριβώς νηστεύει ο Άρης και πώς τον προκαλεί ασημένια? Σεμνή κοπέλα από σπίτι. Γιατί το γλυκό κλέβει την παράσταση? Δήλωσε συμμετοχή στο Love Bites και βρες τον έρωτα στην κουζίνα. Καλώντας από σταθερό 210 81 19 991 ή στείλτε με SMS Love και No ονοματεπώνυμο στο 54 991. Love Bites. Ο Άρης υποδέχθηκε την ασημένια με ένα ποτήρι αίμα του Ιούδα και προχώρησε κατευθείαν στο πρώτο πιάτο, το ριζότο Σαντορίνης. Δεν είχε βάλει όμως σχεδόν καθόλου αλάτι και η ασημένια δεν κατάφερε να φάει όσο θα ήθελε. Η συζήτηση περιστράφηκε γρήγορα γύρω από τις σχέσεις και εκεί διαπιστώθηκε διάσταση απόψεων. Γενικά είμαι λίγο καχύποπτος στο ψέμα γιατί έχω πονέσει από το ψέμα. Φιλαράκι, έχεις φάει κέρατο εσύ που πηγαίνει από εδώ σύννεφο. Γι' αυτό ίσως τώρα μου βγάζει αυτό η Μένια. Στο έλκυτρο του Βασίλικας και τα 4 μαζί τα ταράμια. Αλλά πιστεύω πάλι ότι όντως μπορεί να είναι και έτσι. Σίγουρα τον έχουν πατήσει. Ενώ εσένα... Καλαμάρι, ωραίο φαίνεται. Η Σελινόριζα μας έβρασε λίγο περισσότερο από ό,τι είπε. Και δεν είμαι και σίγουρος, δεν ξέρω. Μην πω και ψέματα. Δεν το θέλουμε αυτό. Για το κηρύξω πια αυτό. Θα το αφήσω λίγο και να πάω να φέρω αλατάκι περάκι τώρα γιατί και αυτό θα είναι το ίδιο. Μάλιστα. Αλατάκι. Δεν σου δώσει ψέμα. Πάνω και εγώ μετά. Και μανικάκι βλέπω έτσι το ψηλό, φιλαράκι, το έχεις το θέμα. Γίνε τραγουδιάρες που σου λέω εγώ, ρε, άσε τις μηχανές. Άρη μου, οπτικά μου αρέσει πάρα πολύ. Το θέμα δεν είναι το οπτικό. Το θέμα είναι η γεύση. Μπορούμε να ξεκινήσουμε? Αλατάκι θα το χρειαστείς πριν το δοκιμάσεις. Λες, να το θα το τιμήσω. Λοιπόν. Πάμε λοιπόν στο διατάφτα. Θα πάω και εγώ και θέλει πολύ. Ανάλατο και αυτό. Μέχρι και ο Άρης δεν μπορεί να το φάει. Πολύ ωραίο το καλαμάρι το γεμιστό έτσι, πάρα πολύ νόστιμο, αλλά νομίζω ότι τα δικά σου τα νέα και ενδιαφέροντα είναι ακόμα πιο νόστιμα. Δηλαδή. Και επειδή μιλήσαμε αρκετά για τις πρώην της σχέσεις, θέλω να μου πεις τώρα τι κάνεις. Ρε μεγάλε, τι κόβεις ρε φίλε. Μου είπες ότι είσαι 3 μήνες μόνος, θέλω να μου πεις πώς περνάς το χρόνο σου. Σχολή, δουλειά. Δουλειά στην εταιρεία του πατέρα μου, στην Ελγείο. Μάλιστα. Και όταν έχω πιο πολύ ελεύθερο χρόνο, κάνω κάρτ. Έλα. Έχω γονιστικό και κάνω προπονησούλες. Μουσική, ελληνική, ξένη. Ελληνική. Και θα σε ρωτήσω πριν τι όταν έλειξε υποδοχή σε κλαμπ ή σε μπουζούκια. Α, όχι. Αν και είχα πρόταση σε μπουζούκια, η αλήθεια είναι πως το πολύ κλαρίνο δεν. Τι είναι το πολύ κλαρίνο δεν? Κλαρίνο. Ξέρεις και από αυτά. Αν και πηγαίνω στα μπουζούκια, αλλά όχι. Το κλαρίνο δεν ασχολούμαι, δεν το ακούω, το παίζω. Ακριβώς το ίδιο κι εγώ. Μάλιστα. Άρη μου, να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Όταν λες ότι νηστεύεις από τα πάντα. Να τα σεμνή κοπέλα από σπίτι. Μια φορά από αυτό που εννοείς δηλαδή, μια φορά το έχω χαλάσει. Την νηστεία. Τι σε έφτασες από το σημείο? Η κοπέλα. Μάλιστα. Μεγάλη τρίτη.
Μεγάλη Τρίτη, αμαρτωλέ. Εγώ όσο μπορούσα να έκανα πίσω, δεν μπορώ να κάνει πίσω. Πόσο να αντέξεις? Όσο να αντέξεις. Δεν μπορείς. Το καταλαβαίνω. Εντάξει, το μετάνιωσα μετά, από τη μία, αλλά την άλλη. Δεν το μετάνιωσες κιόλας. Είναι μια εβδομάδα πέντε. Δηλαδή, μας έπαιρνα εγώ τώρα και σου έλεγα, ξέρεις κάτι, θα έρθεις πάνω στη Θεσσαλονίκη και επειδή τα κατατόπια τα ξέρω πάρα πολύ καλά, θα παρεκτραπούμε. Πειρασμό Μεγάλη Δευτέρα. Νηστεύουμε, Μένια. Η νύχτα θα μας βρει, όπως και να έχει. Είσαι εσύ, ξέφρενο κορίτσι. Δεν θα μπορούσα να σας ανοιχτώ πάντως τώρα. Α, οπότε για ακόμα μία φορά Ναι, δύσκολα θα λάβω χατήσει θα την πελάτη. ξεφεύγαμε. Μάλιστα. Μένια, είσαι πειρασμός. Οπότε έτσι έτοιμο μου λες και το δεύτερο πιάτο. Ναι, ναι, μπορούμε να περάσουμε. Η Μένια είναι πολύ ελκυστική και όσο πάει το αναδεικνύει αυτό το πράγμα. Πράγμα που μου αρέσει πάρα πολύ σε μια γυναίκα. Θα τον προτιμούσα λίγο πιο έξω καρδιά, λίγο πιο high society. Εντάξει. Έχω πολλές πιθανότητες για τον τελικό. Θέλω να είμαι αισιόδοξος. Το όπλο μου θα βγει σε λίγο. Όχι φίλε, προβάλλεται απόγευμα εκπομπή. Τι εννοείς, ελπίζω να εννοείς την Black Forest, έτσι? Που είναι το γλυκό. Για να δούμε τι θα δούμε. Αυτό για να ξέρετε δεν είναι το δωμάτιο του Άρη. Ο Άρης μένει στην Πάτρα. Μας έχει φέρει λίγα πράγματα να δούμε. Και πέφτω κατευθείαν πάνω σε αυτό που δεν θα έπρεπε να δω. Δείτε. Όχι, δείτε. Είναι δυνατόν. Πες τα ρε Μένια. Μπάουκ. Μπάουκ, μην τρελαθώ τώρα. Έχει μια διαδικασία τώρα. Αν τη δούμε σιγά σιγά. Θα φτιάξουμε όλα. Δεν αγχωνόμαστε για τίποτα. Μπράβο Άρη, τα κατάφερες τέλεια. Και μας έχει μείνει κανονικά 30 φυλάκια. Α, για να δούμε. Μερικές εικόνες από το πρόσφατο παρελθόν. Πολύ ενδιαφέρον. Λαχανή αυτοκίνητο. Είναι δυνατόν. Όλα νηστίσιμα είπαμε. Δεν το χαλάμε. Λοιπόν, στα χέρια μου έχω ένα μικρό θησαυρό. Θα μπορούσα να γίνω πολύ περίεργη και να αρχίσουμε να ψάχνουμε μικρά μυστικά του Άρη. Αλλά δεν θα το κάνω. Καλό κορίτσι. Νηστεία. Συμμετέχω. Τώρα με ρωτήσετε τι θα έκανα με τη Μένια. Είναι άλλο. Δεν θέλω να απαντήσω. Παιδιά, κάτι σας έχω εδώ. Μάλλον λογικά είναι για μένα. Όχι ακόμα όμως. Αν ο Άρης έχει μπει σε διαδικασία να μου κάνει κάτι τέτοιο, τότε να ξέρω ότι μετράει πάρα πολύ. Τον άντρα τον θέλουμε large. Σε όλα του υποθέτω. Πιστεύω είναι έτοιμος. Διαφέρει καθόλου από ζαχαροπλαστείο, ούτε ζαχαροπλάστη να ήμουν. Πάντως μπράβο φίλε μου, φαίνεται πολύ ωραία. Αυτό και τα πιατάκια, χάζεψε. Είναι... Νηστίσιμη Black Forest, τι είναι? Είναι τέλεια, πραγματικά. Άρη. Ορίστε. Δεν πιστεύω ότι το έχεις μόνος μου να μου πεις έτσι. Φαντάζομαι πως όχι. Μόνος μου. Η κάμερα τα λέει όλα. Έτοιμη την πήρα από ζαχαροπλαστείο. Καλά είναι υπέροχη, απλά υπέροχη. Έλα Άρη, κερδίζεις το παιχνίδι σιγά σιγά. Αυτό είναι λευκή σοκολάτα. Ναι. Νηστίσιμη όμως. Ειδική παραγγελία. Μη μου πεις ότι είναι ανάλατο κι αυτό. Άρη μου. Είναι τέλεια. Πραγματικά. Perfect. Υπέροχη. Θα δώσω συνταγή μετά. Το γλυκό έσκησε ο Άρης. Πήρε σόβρακα. Θα μου επιτρέψεις να κάνω κάτι? Ναι. Με όλο το θάρρος. Επίσης. Αχ, ναζιάρικο κορίτσι, μ' αρέσεις. Μήπως ότι τρώγεται έτσι? Θα δοκιμάσω. Γιατί όχι. Και το τριαντάφυλλο θα το πάρεις μετά το ένα. Στο στόμα τον ταΐζει, τυχαία ρε Άρη. Το ρούφηξε. Τι είναι μακαρονάδα που τρώει τούτος. Τρώγεται έτσι. Α, δεν μας τα λες καλά Μένια, δεν μας τα λες καθόλου καλά. Είναι τέλειο. Πάντως μπράβο ρε φίλε, το γλυκό σ' ανέβασε πολύ ψηλά. Λοιπόν, Άρη μου, εγώ τελείωσα με το γλυκάκι και Και εγώ. πραγματικά εντυπωσιάστηκα. Όπως λοιπόν εσύ μου έδωσες την καρδούλα σου και ήταν τέλεια, λέω και εγώ να σου δώσω τη δικιά μου. Αλλά πριν να σου τη δώσω, θέλω να μου απαντήσεις σε 3 ερωτήσεις. Με ειλικρίνεια πάντα, έτσι. Μάλιστα. Για να δούμε τι έχουμε εδώ. Οι ερωτησούλες. Άρη,
Γράψε μου την πρώτη πονηρή σκέψη που έκανες όταν με είδες. Ουάου, τι κόμματος είναι αυτός. Αυτά δεν λέγονται, τέλος πάντων, θα δούμε τι θα κάνουμε. Αν σου έλεγα να παρατήσεις τα πάντα στην Πάτρα και να έρθεις στη Θεσσαλονίκη, θα το έκανες? Δύσκολη ερώτηση. Με τίποτα, φίλε, δεν σε κόβω για τέτοιο. Όταν κάνεις έρωτα φοράς κάλτσες? Θα κάνεις έρωτα, φωνάζεις? Πολύ δύσκολα τα πράγματα. Τι θα κάνουμε τώρα, να δούμε. Πες το μας κι αυτό, Άρη. Φοράς κάλτσες? Άρη μου. Μένια μου. Τελείωσα. Εγώ δεν θέλω να τα ακούω αυτά τα πράγματα. Εγώ νηστεύω. Έτσι φέρει μια καρδιά. Ναι. Θα σου φέρω και πάλι μία μαζί με τις ερωτήσεις σου. Έτσι. Χέρι με χέρι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, κουτάκι δεν βρήκα για την τούρτα. Αλλά, λίγο. Ναι. Πρέπει να φάει μια τελευταία μπουκιά, έτσι. Μάλιστα. Θέλει να την ταΐσει κι αυτός. Don't do it, Φέδων! Don't! Και ταΐσμα στο στόμα και σκούπισμα. Θέλω εγώ το εξής. Θέλω εσύ να το ανοίξεις. Μάλιστα. Είναι τέλεια. Είναι φανταστική. Εσύ μέχρι να δεις την εκπομπή, χρυσοχοείο θα σε έχουν κάνει, μανάρι. Και ακόμα μια τελευταία χάρη. Για να σε ευχαριστήσω κιόλας. Θέλω να μου τη φορέσεις. Θέλω να μου τη φορέσεις. Και είναι ειδικό στα κουμπώματα. Φοράς και πολύ ωραίο άρωμα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πέρασε υπέροχα, πραγματικά. Και εγώ, δεν το περίμενα. Ήτανε τέλεια. Σε ευχαριστώ πολύ για όλα. Με τα ίδια. Θα τα πούμε στο τελικό. Αυτά περιμένω. Σε ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Αυτό είναι δικό μου και θα μου επιτρέψεις, φιλάκια, να την πάρω και τη δικιά μου την καρδιά. Εννοείται. Σε ευχαριστώ. Γεια σου. Χάρηκα πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Θα δούμε την Παρασκευή. Μπράβο, Άρη. Και δεν σου φαινόταν. Καρδούλα μας. Πιστεύω ότι τα πήγα καλά. Η βραδιά με τον Άρη τελείωσε. Οφείλω να ομολογήσω ότι αν και ήμουν κουρασμένη από το ταξίδι, πέρασα πολύ όμορφα. Ο Άρης με το πρώτο πιάτο οφείλω να ομολογήσω πως δεν με ικανοποίησε, γιατί ουσιαστικά μας το έφαγαν οι σχέσεις μας. Από εκεί πέρα το δεύτερο ήταν αρκετά κοντά στις γεύσεις μου και για την τούρτα που ήταν το γλυκό μας. Δεν έχω λόγια, απλά φανταστική. Τέλεια. Άρη μου, η κουζίνα σου με εντυπωσίασε πραγματικά. Αλλά όπως σου είπα, τα γλυκά είναι αδυναμία μου και εσύ έκανες τα πάντα για να μου ερεθίζεις τον ουρανίσκο μου. Της ερέθησες τον ουρανίσκο, έτσι. Μπράβο, ρε φίλε. Ατιμούλικο. Φιλάκια πολλά, ραντεβού στο τελικό. 8. Πίστευα 9. Πίστευες πολύ. Δεχτώ και το 8 όμως. Στην πρώτη ερώτηση λοιπόν μου είπε... Άρη, γράψε μου την πρώτη πονηρή σκέψη που έκανες όταν με είδες. Ότι είσαι πολύ όμορφη, το ομολογώ. Αυτή είναι η πονηρή σκέψη που έκανε. Στην αρχή τα έχασα γιατί περίμενα κάτι άλλο. Τι περίμενες, Άρη μου? Οι Θεσσαλονικές έτσι είναι, αγάπη μου. Αφού είσαι από τις Σέρρες. Και αντίκρισα κάτι το εξωπραγματικό. Alien δηλαδή αντίκρισες. Και δεν μπόρεσα να κάνω πονηρές σκέψεις. Μου αρέσει. Αν σου έλεγα να παρατήσεις τα πάντα στην Πάτρα και να έρθεις στη Θεσσαλονίκη, θα το έκανες? Πες μου τώρα και θα καταλάβεις την απάντησή μου. Μπράβο, και δεν σε είχα για τέτοιο. Πονηρή απάντηση το φίλο να ομολογήσω. Δεν μας λέει ακριβώς τι εννοεί και αφήνει πολλά να εννοηθούν. Όταν κάνεις έρωτα φοράς κάλτσες? Τώρα αυτό τι είναι? Στην τρίτη ερώτηση ο Άρης μου απάντησε ότι του φάνηκε δύσκολη η ερώτησή μου. Στο αμάξι, στο απρόπτο και όταν είναι προγραμματισμένο, όχι. Το αμάξι της φοράει γιατί δεν μπορεί να σκύψει, δεν έχει πολύ χώρο για να τις βγάλει. Ίσως να βρωμάνε και τα παπούτσια του. Είναι κάτι που με χαλάει απίστευτα. Περιμένω στο τελικό να δώσω κι άλλο από αυτό που έχω και πιστεύω να κερδίσω. Έφτασε πολύ κοντά στο τέλειο δείπνο. Το τέλειο δείπνο είναι αύριο, Μένια μου. Να το έχεις υπόψη σου. Και πραγματικά με χαροποίησε αφάνταστα το γεγονός ότι έκανε μια τέτοια χειρονομία. Η τούρτα ήταν η χειρονομία ή το δώρο? Άρη, τα λέμε στο τελικό.
Ο Άρης αποδείχθηκε δυνατότερος του αναμενόμενου και με 2 κινήσεις ματ, το γλυκό και το δώρο, σκλάβωσε τη Μένια. Αν είχε βάλει και λίγο περισσότερο αλάτι στα πιάτα του, τώρα θα μπορούσε να αισθάνεται ακόμα καλύτερα. Άλλοι 3 μονομάχοι περιμένουν για να δείξουν με τη σειρά τους στην Ασημένια τις ικανότητές τους. Ποιος θα τα καταφέρει καλύτερα? Έλαντε, καλό σας βράδυ!